Στα πλαίσια λοιπόν του μαθήματος Εταιρεότητα και Εκπαίδευση στην Ελληνική Διασπορά με διδάσκουσα την κυρία Αρβανίτη, θα ήθελα να σας παρουσιάσω την εργασία μου για το Ελληνικό Σχολείο Στοκχόλμης. Λίγα λόγια λοιπόν γι' αυτό είναι ότι το έτος ίδρυσής του είναι από το 1966 με 1967. Υπήρχε λοιπόν παλιότερα στέγαση στη Στοκχόλμη στο Blekinge-Gatan, όμως πλέον στεγάζεται από το 2023 στο Erikstad-Dalkollen. Τα νέα κτίρια είναι εδώ. Ο αριθμός παιδιών ανά τα έτη έως και σήμερα αυξήθηκε πάρα πολύ, καθώς στις αρχές υπήρχαν μόνο έως 15 παιδιά σε όλο το σχολείο. Απασχολούσε 1 με 2 εκπαιδευτικούς, όμως μετά το 1975 και έπειτα έχει φτάσει στους 200 μαθητές και συγχρόνως αυξήθηκε και το διδακτικό προσωπικό στους 20 με 25. Εδώ είναι μερικές εικόνες με το διδακτικό προσωπικό. Όμως, προτού γίνει όλο αυτό, υπήρχαν και πολλές προκλήσεις που έπρεπε να έρθει αντιμέτωπο αυτό το σχολείο. Από το 1978 ήδη λειτουργούσαν τμήματα μητρικής γλώσσας στο Σουηδικό σχολείο, με εκπαιδευτικούς από τη Στοκχόλμη όμως. Τα παιδιά που ήθελαν να παρακολουθήσουν τα μαθήματα έπρεπε να χάσουν τα μαθήματα τα κανονικά, με αποτέλεσμα τόσο το Σουηδικό κράτος να μην μπορεί να ανταποκριθεί στην ευθύνη του που είχε για την εκμάθηση της μητρικής γλώσσας των Ελλήνων και να αποτελεί επίσης και παράγοντα που δυσκόλεψε κατά καιρούς τη λειτουργία του σχολείου, καθώς δεν επέτρεπε τον ερχομό από εκπαιδευτικούς από τον ελλαδικό χώρο. Στη συνέχεια, μετά από πάρα πολλές διαμαρτυρίες και διαδηλώσεις από μέρους των εκπαιδευτικών αλλά και των γονέων, πάρθηκε λοιπόν μια συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και Σουηδίας που θα έπρεπε να έρθουν 20 εκπαιδευτικοί από την Ελλάδα, όμως δεν κάλυπταν τις ανάγκες, οπότε αναγκάστηκε το προσωπικό να προσλάβει ορομίστους εκπαιδευτικούς στο χώρο της Σουηδίας, από το χώρο της Σουηδίας. Όμως αυτό επιβάρυνε οικονομικά το σχολείο, καθώς έπρεπε να πληρώσουν αυτούς τους εκπαιδευτικούς από την ετήσια συνδρομή που τα μέλη έπρεπε να δώσουν, τα διδακτρά τους. Σταδιακά αυξήθηκε ο ερχομός των εκπαιδευτικών από την Ελλάδα και άρχισε να καλύπτει τις ανάγκες του σχολείου μέχρι το 2012, όπου ξέσπασε η οικονομική κρίση και επέφερε πάλι δυσκολίες και πληρωμή εν μέρη με την πρόσληψη ορομιστίων εκπαιδευτικών. Βασικές αρχές. Το 1973 με 1974 το πρώτο απογευματινό τμήμα ιδρύθηκε στο Μάρι Άτοργκετ. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων ιδρύθηκε επίσημα το 1976 με 7μελές συμβούλιο και καταστατικό και στη Γενική Συνέλευση είπε τις εξής αρχές. Οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει να διδάσκουν στο σχολείο, θα πρέπει να είναι από τον ελλαδικό χώρο και η παραμονή τους θα είναι 3 ετής, αργότερα έγινε και 5 ετής. Το υλικό θα είναι ίδιο με αυτό της Ελλάδας και η λειτουργία του σχολείου θα γίνεται στον ελεύθερο χρόνο, έτσι ώστε τα παιδιά να μην χάνουν τα μαθήματά τους. Η γλώσσα λοιπόν που μιλάνε είναι ελληνική. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν και εξετάσεις με πιστοποίηση για τα ελληνικά, όπου δίνουν και μικρή και μεγάλη. Τα δίδακτρα είναι αναλόγως στο παιδί, επιπλέον υπάρχει και όριο ηλικίας από 4 ετών. Επίσης, το σχολείο αυτό έχει εισαγάγει και νέες τεχνολογίες και μέσα, πολύ θετικό κομμάτι αυτό. Όπως φαίνεται εδώ υπάρχει και ένα νέο πρωτοποριακό σύστημα με τμήμα με διαδικτυακά μαθήματα για την εκμάθηση ελληνικής γλώσσας και για μικρούς και για μεγάλους. Επιπλέον, το σχολείο αυτό δίνει έμφαση και στα ήθη και στα έθιμα, αλλά και στην ελληνική κουλτούρα, όπως βλέπουμε εδώ με αφορμή ένα βίντεο από τον εθνικό ύμνο που τραγουδάνε τα παιδιά για την 28 Οκτωβρίου. Όπως βλέπουμε εδώ υπάρχουν και άλλες δράσεις στο σχολείο, όπως είναι για παράδειγμα η τίμηση της Παγκόσμιας ημέρας, της Εθνικής ημέρας ελληνικού κινηματογράφου μέσω της προβολής ταινίας «Η Μύδια» του κ. Θανίτη. Επιπλέον, λίγα λόγια για το σχολείο αυτό είναι ότι έχει μια πάρα πολύ καλή και προσβάσιμη ιστοσελίδα, πολύ εξυγχρονισμένη και καλέσθητη. Όμως αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση σε μένα ήταν η δραστηριοποίησή τους και η μεγάλη αυξημένη κινητικότητα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, συγκεκριμένα στο Facebook, όπου εκεί αναρτώνται διάφορες εκδηλώσεις και τα δρόμενα αναφορικά με το σχολείο αυτό, τόσο από τον Σύλλογο Γονέων αλλά τόσο και από τους εκπαιδευτικούς. Επίσης το σχολείο τηρεί τις παραδόσεις, όπως βλέπουμε εδώ έχει έρθει για τον αγιασμό ο παπάς.
δίπλα είναι και ο διευθυντής. Για παράδειγμα, οι εκδηλώσεις σε μερικές φωτογραφίες είναι για παράδειγμα από την 28 Οκτωβρίου, η γιορτή του Πολυτεχνείου. Στις εκδηλώσεις γενικότερα λαμβάνουν μέρος όλα τα παιδιά κάθε ηλικίας, από το προνήπιο μέχρι και το λύκειο. Εδώ βλέπουμε υπάρχει και εκδήλωση και για την πρωτοχρονιά, με το έθιμό μας για τα κάλαντα στο εξής βίντεο. Επιπλέον το έθιμο των αποκριών. Δεν παραβλέπεται επίσης και η Πρωτομαγιά με τα στεφάνια. Εκδρομή επίσης υπάρχει από το σχολείο για την Τρίτη Λυκείου με επίσκεψη στην Αθήνα. Επιπλέον υπάρχουν και άλλες διάφορες εκδηλώσεις, όπως είναι για παράδειγμα ο χορευτικός σύλλογος, όπου αφορά και ενήλικους, όχι μόνο παιδιά, που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Αναρτώνται αυτές οι δημοσιεύσεις τόσο στο Facebook, αλλά επίσης και στην ιστοσελίδα. Επίσης υπάρχουν διάφορες εκδηλώσεις, για παράδειγμα υπάρχει διαμοίρασμα με το έντεχνο μουσικό ταξίδι με διάφορους Έλληνες μουσικούς συνθέτες, εκδηλώσεις για την έναρξη και τη λήξη της σχολικής χρονιάς και άλλα πολλά. Αυτό που γεννήσε το ενδιαφέρον πάρα πολύ ήταν ότι υπάρχει αλληλοβοήθεια και ενσυναίσθηση προς εργαζομένους. Για παράδειγμα, όταν έχετε κάποιος εκπαιδευτικός από την Ελλάδα και ψάχνει σπίτι, το ελληνικό σχολείο της Στοκχόλμης μεριμνεί μέσω όλων των μέσων που έχει για να βοηθήσει τον εκπαιδευτικό αυτό να στεγαστεί. Επίσης υπάρχουν μαθήματα και σε ενηλίκους, όπως είδαμε και προηγουμένως. Το σχολείο αυτό ασχολείται με τον ελληνισμό, τα ήθη και τα έθιμα. Είναι αγαπητό προς τους γονείς και τους ίδιους εκπαιδευτικούς που διακρίνονται από μεγάλο ζήλο και όρεξη για αυτό που κάνουν και την σωστή διαπαιδαγώγηση των εκπαιδευομένων τους, σύμφωνα με τα ελληνικά πρότυπα. Η επικοινωνία επίσης είναι πάρα πολύ απλή με το σχολείο. Μπορούμε να μπούμε στην ιστοσελίδα του, καθώς υπάρχει φόρμα επικοινωνίας ή οποιοδήποτε ερώτημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας.